Κράλι, ανέβα, κράλι! Κάνε το δεύτερο! Μπες! Πάμε κράλι, δεν πειράζει! Πάμε πολύ όλοι, πάμε! Κράλι! Ωραία! Όλοι δεν μιλάω και εσύ! Φέρ' την μπάλα! Πάμε γρήγορα, πάμε! Καλή! Έλα! Νίκο, μπροστά, έτσι, μπροστά! Σκόρερ του πρώτου τέρματος, Μιχάλης Τακουρίδη. Μπράβο Μιχάλη! Πέσει! Μπάλας! Πέσει! Άντε! Μπράβο ρε Μιχάλη. Αρκωτή! Ήρεμα! Αρκωτή! Πασκάλη! Ανέβα! Κοίτα πόσο χώρικος, ανέβα! Πασκάλη! Κάνε κίνηση! Πασκάλη, κάνε κίνηση! Μπράβο! Καλό! Όχι ρε! Άντε ρε Αντρέα γάμο! Αντρέα κεφάλι ρε! Δεν το φτάνω. Έλα, το έλειξε. Μπράβο! Έλειξε! Μπράβο! Λήξε το γάμο, το σπίτι σου γάμο, άντε. Τι γίνεται εδώ, να κάνουμε την αλλαγή. Πόσο θέλει, να κάνουμε την αλλαγή να την... Έχει λήξει. 3 λεπτά πριν μισή ώρα. Έληξε! Λήξτο! Μπράβο ρε, μπράβο. Τώρα κάνουμε όλους περιστέρους. Το έληξε. Μιχάλη.